κακοποίηση, καταγγελίες, ενδοοικογενειακή βία κτλ. Ή καλώς γίνεται όλη αυτή η προσπάθεια και είναι το θέμα τόσο ψηλά στην επικαιρότητα? Έχει γίνει βιομηχανία. Τι εννοείς? Έχει γίνει βιομηχανία. Δηλαδή, ειδικά στα ζευγάρια που υπάρχουν και παιδιά και που δυστυχώς η μητέρα αλλά και ο πατέρας πολλές φορές, γιατί υπάρχουν άντρες οι οποίοι καταγγέλνουν τους νέους συντρόφους των παιδιών τους, τα οποία είναι υπό την επιμέλεια των συζύγων, των πρώην συζύγων τους, και γίνονται τις καταγγελίες. Συνήθως δεν έχουν παιδεία, δεν έχουν αγωγή, δεν έχουν ηθική και δεν τους νοιάζει αν καταστρέψουν τον άλλον, έστω και πρόσκαιρα, γιατί τα δικαστήρια μπορεί να παρασυρθούν για ένα χρονικό διάστημα, στο τέλος αποδίδεται δικαιοσύνη. Εγώ έχω απόλυτη εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη. Και γι' αυτό το λόγο στις αγορεύσεις μου μιλώ για αυτό το θέμα. Είναι ανθρώπινη δικαιοσύνη. Μπορεί να κάνει ένα λάθος, αλλά η δικαιοσύνη το διορθώνει. Όπως έγινε και στην περίπτωση του Λίτρα. Μπορεί να ασκήθηκε λάθος ποινική δίωξη στην αρχή, μπορεί να τον έβαλαν στη φυλακή, αλλά είδες μέσα σε 3 μήνες η ίδια δικαιοσύνη διόρθωσε τα πράγματα. Με το χέρι στην καρδιά τώρα, εσύ έχεις χτυπήσει γυναίκα ποτέ στη ζωή σου? Έχω δώσει μια φορά ένα χαστούκι, αλλά έχω σκυλομετανιώσει, θα το πω ευθέως. Είμαι τόσο πολύ ερωτευμένος και πιτσιρικάς για το χρονικό διάστημα. Ξέρεις, συνήθως αυτό γίνεται καθαρά από έρωτα. Δεν γίνεται από κανένα άλλο λόγο. Δηλαδή, καλά, γίνεται από έρωτα. Πολλές φορές όμως, όταν μιλάμε για συστηματική κακοποίηση, δεν πάμε να πει. Δεν μιλάμε για συστηματική κακοποίηση. Το κατάλαβα, δεν μιλάω για την περίπτωσή σου. Λέω γενικά. Παλιότερα λέγαμε εμείς, παλιότερα, και εγώ το έχω και άποψη αυτό, ότι τη γυναίκα την χτυπάς με τριαντάφυλλα. Δεν παίρνεις ένα μάτσο τριαντάφυλλα και της δίνεις μια με μάτσο τριαντάφυλλα, ξέρεις. Και αυτό πονάει, ξέρεις. Άλλο σου λέω, για να δείξεις δηλαδή Αλλά, ξέρεις, εντάξει, δεν είναι και ωραίο πράγμα. Θέλω να καταλάβεις ότι είναι μάλλον πράξη απελπισίας. Έχει εξαντλήσει ένας άντρας. Αλλά το κάνει και η γυναίκα, μην νομίζεις. Γιατί υπάρχουν και αντίστοιχα περιστατικά καταγγελίες. Πολύ επιθετικές. Με αντικείμενα, με τα χέρια, με επικίνδυνα αντικείμενα πολλές φορές. Χτυπούν τους άντρες, μην νομίζεις. Αλλά αυτό είναι μια πράξη απελπισίας. Ξέρεις, ο ένας θέλει τον άλλον, ο άλλος δεν θέλει και θεωρούν κάποιοι ότι τελειώνει η ζωή τους εκείνη τη στιγμή. Υπάρχουν πολλές φορές και παιδιά που είναι στη μέση. Ξέρεις, δεν είναι και ωραίο πράγμα να σκέφτεται κάποιος ότι δεν θα ξανακοιμηθεί, δεν θα ξυπνήσει με τα παιδιά του. Σωστό. Είναι αυτό και ξέρεις, εκεί ξεφεύγει η κατάσταση που είναι λάθος, γιατί ειδικά όταν υπάρχουν κάποια δημόσια διάσημα πρόσωπα, αυτό μένει για πάντα, αυτό στιγματίζει και τη ζωή κυρίως των παιδιών που μαθαίνουν κάποια στιγμή τι έχει γίνει με τον πατέρα τους, τη μητέρα τους, γιατί ακολουθεί πια ένας οριμαγδός. Παρεμβαίνουν και κάποιοι δικηγόροι οι οποίοι μέσα από αυτές τις υποθέσεις θέλουν να βγάλουν χρήματα, θέλουν να διατηρηθούν ή να αποκτήσουν μια δημοσιότητα. Και είναι και πολύ σημαντικό ποιο δικηγόρο θα έχεις σε μια τέτοια υπόθεση. Αλέξη, πώς γίνεται πλούσιος?